Καλώς ήρθατε στο GR Recaps. Σήμερα θα σας δείξω μια ταινία μυστηρίου με τίτλο Έξοδος 8. Κάντε εγγραφή και αφήστε ένα σχόλιο αν σας άρεσε η παρουσίαση. Προσοχή spoilers! Βλέπουμε έναν τύπο σε ένα γεμάτο μετρό, ενώ ξαφνικά ένα μωρό αρχίζει να κλαίει δυνατά. Ένας επιβάτης ενοχλημένος από τον ήχο φωνάζει και επιπλήττει τη μητέρα, επειδή το έφερε μαζί της στο μετρό σε ώρα αιχμής. Όλοι γύρω του είναι κολλημένοι στα κινητά τους και κανείς δεν δίνει σημασία. Δέχεται ένα τηλεφώνημα από μια γυναίκα, αλλά απορρίπτει την κλήση και βγαίνει από το μετρό. Στη συνέχεια, δέχεται ξανά κλήση όπου απαντά απρόθυμα και ενημερώνει τη γυναίκα ότι πηγαίνει για δουλειά. Η γυναίκα είναι η πρώην κοπέλα του και του ανακοινώνει πως βρίσκεται στο νοσοκομείο και μόλις ανακάλυψε ότι είναι έγκυος στο παιδί του. Ζητάει την γνώμη του, αλλά ο άντρας πανικοβάλλεται και έχει μείνει εντελώς άφωνος. Την ρωτάει πού βρίσκεται για να την επισκεφτεί, αλλά η γυναίκα του λέει να μην μπει στον κόπο και πως έχει ήδη πάρει την απόφασή της. Αρχίζει να του εξηγεί, αλλά δεν ακούγεται καλά λόγω κακής σύνδεσης. Ανήσυχος ο νεαρός βιάζεται να περάσει από την υπόγεια διάβαση για να προλάβει το επόμενο τρένο του, αλλά το σήμα ξαφνικά σβήνει και η κλήση διακόπτεται. Εκείνη τη στιγμή παρατηρεί μια πινακίδα που γράφει Έξοδος 8, καθώς και έναν παράξενο, μεγαλύτερο σε ηλικία άντρα να περπατάει στον διάδρομο. Συνεχίζει μπροστά και σύντομα συναντά μια ταμπέλα που αναγράφει Έξοδος 0. Αλλά δευτερόλεπτα αργότερα, ο άντρας παραδόξως βρίσκεται ξανά στο ίδιο σημείο όπως πριν και αντικρίζει τον ίδιο άντρα και την ίδια πινακίδα από πάνω. Ο κύκλος συνεχίζεται επαόριστον και όσο μακριά και αν περπατήσει, είναι παγιδευμένος στον ίδιο διάδρομο με την ίδια πινακίδα και τον ίδιο άντρα. Τώρα συνειδητοποιεί ότι πρέπει να βρει μια διέξοδο, γιατί όσο και αν περπατάει, καταλήγει πάντα στην κεντρική αίθουσα. Κάποια στιγμή, ο νεαρός προσπαθεί να γυρίσει για να δει τον άλλον άντρα. Ο νεαρός φεύγει πανικόβλητος, αλλά καταλήγει να επιστρέφει στον ίδιο διάδρομο και βλέπει τον ίδιο άντρα να τον πλησιάζει, κάτι που τον οθεί να τρέξει προς την αντίθετη κατεύθυνση. Όμως εξακολουθεί να οδηγείται στο ίδιο μονοπάτι. Στη συνέχεια, ο νεαρός προσπαθεί απεγνωσμένα να ενεργοποιήσει τον συναγερμό έκτακτης ανάγκης, αλλά αυτός δεν λειτουργεί. Προσπαθεί να ανοίξει τις πόρτες στον διάδρομο, αλλά είναι και αυτές κλειδωμένες. Δευτερόλεπτα αργότερα, παρατηρεί αίμα πάνω του και βλέπει ότι αυτό στάζει από την πινακίδα που βρίσκεται πάνω από το κεφάλι του. Τρομοκρατημένος ο τύπος τρέχει προς την αντίθετη κατεύθυνση. Εδώ παρατηρεί ότι κάτι πλέον έχει αλλάξει. Η πινακίδα δείχνει τώρα την έξοδο 1 ενώ προηγουμένως έδειχνε 0. Βρίσκει επίσης μια ταμπέλα με οδηγίες που προειδοποιούν να είναι σε εγρήγορση για πιθανές ανομαλίες. Εάν δεν προκύψουν ανομαλίες, πρέπει να συνεχίσει μπροστά και να μην γυρίσει ή κοιτάξει πίσω. Αλλά σε περίπτωση κάποιας ανομαλίας, πρέπει αμέσως να γυρίσει πίσω και να ακολουθήσει τον ίδιο δρόμο από όπου ήρθε. Ο νεαρός συνεχίζει να περπατάει και σύντομα φτάνει στην κεντρική αίθουσα, όπου παρατηρεί ότι το αίμα δεν φαίνεται πουθενά και συνειδητοποιεί ότι ήταν μια ανομαλία. Όταν ο ίδιος άντρας περνάει από δίπλα του, ο νεαρός τον ρωτάει πού είναι η έξοδος 8 και τι ακριβώς θεωρείται ανομαλία. Αλλά ο άντρας δεν λέει λέξη. Ο νεαρός συνεχίζει ευθεία και σοκάρεται όταν παρατηρεί ότι η ταμπέλα δείχνει ξανά την έξοδο 0. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζει να περπατάει και προσπαθεί να θυμηθεί τα πάντα στον διάδρομο ώστε να παρατηρήσει τυχόν ανομαλίες. Βγάζει φωτογραφίες για να συγκρίνει και μάλιστα βγάζει φωτογραφία και τον άνδρα που περνάει πάντα από δίπλα του. Σύντομα φτάνει στον τοίχο που δείχνει την έξοδο 1. Πράγμα που σημαίνει ότι τώρα έχει ακόμη 7 εξόδους να διανύσει για να φύγει από αυτό το καταραμένο μέρος. Όταν επιστρέφει στην κεντρική αίθουσα και ελέγχει το τηλέφωνό του, ανακαλύπτει ότι όλες οι εικόνες έχουν αντικατασταθεί και καταστραφεί. Απογοητευμένος, παρατηρεί προσεκτικά το περιβάλλον του για τυχόν ανομαλίες και διαπιστώνει ότι όλα είναι ακριβώς τα ίδια. Αλλά όταν γυρίζει, τρομοκρατείται, βλέποντας τον άντρα να στέκεται ακριβώς πίσω του με ένα ανατριχιαστικό χαμόγελο. Συνειδητοποιεί ότι πρόκειται για ανομαλία, οπότε αμέσως γυρνάει πίσω. Φτάνει στην πινακίδα και βλέπει ότι βρίσκεται πλέον στην έξοδο 2. Φτάνει ξανά στην κεντρική αίθουσα όπου ελέγχει πολύ προσεκτικά κάθε αντικείμενο και δεν βρίσκει καμία ανομαλία. Αλλά ενώ προσπαθεί να φύγει, ακούει ένα μωρό να κλαίει από ένα από τα ντουλάπια, κάτι που τον αναστατώνει. Προσπαθεί να ανοίξει τον ντουλάπι, αλλά σύντομα καταλαβαίνει ότι πρέπει να πρόκειται για κάποια ανομαλία. Έτσι γυρνάει και φεύγει και φτάνει στην πινακίδα που γράφει Έξοδος 3. Ελέγχει ξανά προσεκτικά κάθε αντικείμενο στην κεντρική αίθουσα για ανομαλίες, αλλά δεν βρίσκει κάτι. Στη συνέχεια, ξαφνικά παρατηρεί ότι όλες οι εικόνες που εκτίθενται στον τοίχο τον κοιτάζουν ανατριχιαστικά. Τρομοκρατημένος γυρίζει γρήγορα για να φύγει. Έτσι φτάνει στην έξοδο 4, που σημαίνει ότι έχει φτάσει στα μισά του δρόμου. Ξανά δεν βρίσκει ανομαλίες, έτσι συνεχίζει την πορεία του κανονικά. Σύντομα φτάνει στην 5η έξοδο, η οποία τον γεμίζει με ελπίδα πως θα μπορέσει επιτέλους να ξεφύγει από αυτόν τον εφιάλτη. Φτάνει ξανά στην κεντρική αίθουσα και δεν βρίσκει καμία ανομαλία. Αλλά ακριβώς τότε δέχεται ένα τηλεφώνημα από την πρώην του και της αποκαλύπτει πως έχει παγιδευτεί στην υπόγεια διάβαση του μετρό και δεν μπορεί να βρει την έξοδο. Αυτή τον ρωτάει για άλλη μια φορά τι πρέπει να κάνει με την εγκυμοσύνη. Τότε ο νεαρός της εξηγεί πως νωρίτερα στο μετρό ένα μωρό έκλαιγε και ένας επιβάτης άρχισε να φωνάζει στην μητέρα του, αλλά κανείς δεν τον διέκοψε για να βοηθήσει την καημένη γυναίκα. Και αυτός έκανε πως δεν έβλεπε τίποτα. Παραδέχεται με δάκρυα στα μάτια
ότι δεν πιστεύει ότι μπορεί να είναι καλός πατέρας και συνεχίζει να περπατάει μπροστά, ενώ ξαφνικά βλέπουμε την πρώην του να βρίσκεται πίσω του. Ο άντρας κλείνει το τηλέφωνο και σοκάρεται, βλέποντας ότι ο αριθμός εξόδου έχει επιστρέψει στο 0. Συντετριμμένος, ο νεαρός αρχίζει να ξεκινά από την αρχή, αλλά τρομοκρατείται όταν παρατηρεί ότι ο διάδρομος έχει γίνει εντελώς κίτρινος. Μετά από λίγο βρίσκει όποιο λίγο θάρρος του έχει απομείνει και αποφασίζει να γυρίσει. Έτσι φτάνει ξανά στην έξοδο 1. Στη συνέχεια, συνεχίζει το ταξίδι του και παρατηρεί ένα μικρό αγόρι στο διάδρομο. Νομίζει ότι είναι άλλη μια ανομαλία και γυρίζει για να φύγει, αλλά σοκάρεται όταν βλέπει την πινακίδα για την έξοδο 0. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν είναι ανομαλία και ότι το παιδί υπάρχει πραγματικά. Λίγο αργότερα, παρατηρεί ξανά το αγόρι και το ρωτάει αν έχει χαθεί. Αλλά το αγόρι δεν λέει τίποτα και απλώς τρέχει μακριά. Το παιδί φτάνει στη συνέχεια στην κεντρική αίθουσα και δείχνει τον άνδρα που περπατά. Τώρα, βλέπουμε την ταινία από την οπτική γωνία του άνδρα που διαρκώς περπατάει στον διάδρομο. Βλέπουμε ότι και αυτός είναι παγιδευμένος στον ατελείωτο κύκλο, όπως και ο νεαρός και το αγόρι. Καταφέρνει να φτάσει στην έξοδο 4, όπου συναντά το ίδιο παιδί και αποφασίζει να το βοηθήσει. Όταν φτάνουν στον διάδρομο, επιθεωρούν προσεκτικά τα πάντα, ενώ παρατηρούμε πως αντί για τον άντρα, κάθε φορά περπατάει στον διάδρομο ένα κορίτσι. Το κορίτσι όμως πλησιάζει ξαφνικά τον άντρα. Ισχυρίζεται ότι έχει χαθεί και δεν μπορεί να βρει την έξοδο. Έτσι, ρωτάει αν μπορεί να τον συνοδεύσει. Ο άντρας συμφωνεί χωρίς δισταγμό και όλοι αρχίζουν να ψάχνουν προσεκτικά για ανομαλίες. Αλλά το κορίτσι αρχίζει να συμπεριφέρεται περίεργα και ρωτάει τον άντρα γιατί δεν θέλει να μείνει εδώ για πάντα. Επαναλαμβάνει όμως την ίδια φράση ξανά και ξανά, και ξαφνικά ο άντρας συνειδητοποιεί ότι πρόκειται για ανομαλία και γυρίζει γρήγορα για να φύγει με το αγόρι. Ανακουφίζεται όταν διαπιστώνει ότι έφτασαν στην έκτη έξοδο. Στον επόμενο γύρο, ο άντρας δεν βρίσκει καμία ανομαλία. Ωστόσο, το αγόρι παρατηρεί ένα πόμολο, βρίσκεται στο κέντρο μιας πόρτας, κάτι που δεν υπήρχε προηγουμένως. Όμως δεν λέει λέξη και απλώς στέκεται εκεί. Δυστυχώς, ο άντρας δεν καταλαβαίνει και τραβάει το παιδί προχωρώντας μπροστά, μόνο και μόνο για να συνειδητοποιήσει ότι επέστρεψαν ξανά στην έξοδο 0. Ο άντρας ξεσπάει, αλλά μόλις βλέπει το αγόρι, ζητάει συγγνώμη και προτείνει να ξεκινήσουν ξανά. Επιστρέφουν λοιπόν στην κεντρική αίθουσα, όπου βρίσκουν μια σκάλα που φαίνεται να οδηγεί σε μια έξοδο. Ο άντρας χαίρεται και είναι πεπισμένος ότι επιτέλους θα ξεφύγουν, οπότε πηγαίνει με ενθουσιασμό προς την σκάλα. Το παιδί όμως προσπαθεί να τον σταματήσει, αλλά ο απελπισμένος άντρας το σπρώχνει στο έδαφος και ανεβαίνει μόνος του τις σκάλες. Αφού εξαφανίζεται ο άντρας, το παιδί γυρίζει και σύντομα συναντά την πινακίδα που γράφει έξοδος 1, επιβεβαιώνοντας ότι είχε δίκιο. Βλέπει τώρα τον άντρα που περπατάει να κινείται με ψυχρό ύφος και ανέκφραστο πρόσωπο. Προσπαθεί να τον πλησιάσει, αλλά ο άντρας δεν αντιδρά καθόλου. Σύντομα φτάνουν στην πινακίδα που δείχνει την έξοδο 0. Και εδώ καταλαβαίνουμε ότι ο άντρας που περπατάει έχει πλέον υποβιβαστεί σε NPC σε αυτό το διεστραμμένο παιχνίδι. Τρομοκρατημένο το παιδί συνεχίζει να κινείται μόνο του και σύντομα συναντά τον πρωταγωνιστή μας, τον νεαρό άντρα. Όταν ο νεαρός συνειδητοποιεί ότι το αγόρι δεν είναι μια ανομαλία, οι δυο τους συνεχίζουν το ταξίδι τους μαζί. Το αγόρι παρατηρεί μια ανομαλία στον πίνακα πάνω από το κεφάλι του, αλλά δεν μιλάει και απλώς την κοιτάζει σιωπηλά. Ο χαμένος άντρας δεν τον καταλαβαίνει και προχωράει μπροστά. Φτάνουν ξανά στην πινακίδα που δείχνει την έξοδο 0. Πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να ξεκινήσουν από την αρχή. Στο επόμενο επίπεδο, ο άντρας δεν βρίσκει τίποτα διαφορετικό, αλλά το αγόρι στέκεται μπροστά σε μια πόρτα και την κοιτάζει επίμονα όπως έκανε πριν. Ο άντρας την ελέγχει και παρατηρεί ένα παράξενο πόμολο στη μέση της πόρτας, το οποίο δεν έπρεπε να υπάρχει. Αμέσως γυρίζουν και φτάνουν στην έξοδο 2, όπου ο άντρας συνειδητοποιεί ότι αυτό το παιδί έχει εξαιρετική ικανότητα παρατήρησης. Προχωρώντας στο επόμενο επίπεδο, το φως στο διάδρομο σβήνει ξαφνικά, αναγκάζοντας τον άντρα να ανοίξει το φως από το κινητό του για να δει το περιβάλλον. Η πόρτα εξαερισμού ανοίγει απροσδόκητα και αίμα αρχίζει να στάζει, συνοδευόμενο από παράξενους και ανησυχητικούς ήχους. Ο άντρας παραλύει από φόβο καθώς ακούει αρουραίους να τσιρίζουν και ένα μωρό να κλαίει δυνατά. Πανικοβάλλεται, αλλά με κάποιο τρόπο καταφέρνει να γυρίσει και να φύγει τρέχοντας με το παιδί, ενώ τον κυνηγούν οι παράξενοι αρουραίοι. Ευτυχώς φτάνουν στην τρίτη έξοδο. Επιστρέφουν στο διάδρομο όπου βρίσκουν μια γυναίκα να στέκεται ακίνητη στο κέντρο, κοιτάζοντάς τους επίμονα. Το παιδί μιλάει για πρώτη φορά και αναφωνεί «Μαμά», αλλά πρόκειται για ανομαλία, οπότε ο άνδρας τον σταματά. Το παιδί καταραίει ανέστητο στα χέρια του άντρα. Σύντομα φτάνουν στην τέταρτη έξοδο όπου το παιδί ξυπνάει. Ο άντρας ρωτάει αν χωρίστηκε από την μητέρα του και το αγόρι επιτέλους αρχίζει να μιλάει και αποκαλύπτει ότι το έκανε επίτηδες επειδή ήθελε να τον αναζητήσει. Ο άντρας αποκαλύπτει ότι κάποτε έκανε και αυτό το ίδιο. Καθώς ανοίγονται, ανακαλύπτουν και κάτι άλλο κοινό. Και οι δύο δεν έχουν δει ποτέ τον πατέρα τους. Στο επόμενο επίπεδο, το αγόρι επισημαίνει πως ο αριθμός 8 φαίνεται ανάποδα αυτή τη φορά. Έτσι γυρίζουν πίσω και καταφέρνουν να φτάσουν στην πέμπτη έξοδο. Στη συνέχεια επιστρέφουν στην κεντρική αίθουσα, όπου ξαφνικά βρίσκουν μία από τις πόρτες ανοιχτή. Ο χαμένος άντρας ελέγχει και ακούει ένα παιδί να κλαίει,
ενώ βλέπει την δική του εκδοχή μέσα στο μετρό, παγιδευμένο στο πλήθος, όπως ακριβώς στην αρχή της ταινίας. Επειδή πρόκειται προφανώς για ανομαλία, οι δυο τους γυρίζουν για να φύγουν και φτάνουν στην έκτη έξοδο. Πριν προχωρήσουν, ο νεαρός ρωτάει το αγόρι τι θα ήθελε να κάνει πρώτα αν έβγαιναν έξω. Το αγόρι απαντά ότι θέλει να φάει πίτσα με τυρί, ενώ ο νεαρός δεν είναι σίγουρος. Το παιδί του δίνει στη συνέχεια ένα κέλυφος σαλιγκαριού ως ένδειξη ευγνωμοσύνης και του λέει ότι θα τον προστατεύσει. Ελέγχουν προσεκτικά κάθε αντικείμενο στο διάδρομο, αλλά ακούγεται ένας δυνατός εκοφαντικός συναγερμός. Προσπαθούν να γυρίσουν, αλλά μία πλημμύρα καταραίει πάνω τους. Η σκηνή ξαφνικά μεταφέρεται σε μια ήσυχη παραλία, όπου βλέπουμε τον χαμένο άντρα να απολαμβάνει μια ημέρα με την κοπέλα του και το παιδί τους. Το παιδί δίνει στον μπαμπά του το ίδιο καβούκι σαλιγκαριού και αποδεικνύεται ότι είναι το ίδιο αγόρι από το διάδρομο. Επιστρέφοντας στον πλημμυρισμένο διάδρομο, ο άντρας προσπαθεί απεγνωσμένα να σώσει το αγόρι και το τοποθετεί στην κορυφή της πινακίδας για ασφάλεια. Ευτυχώς το αγόρι δεν τραυματίζεται. Αλλά ο άντρας δεν μπορεί να αντισταθεί στην πίεση του νερού και παρασύρεται από την πλημμύρα. Λίγο αργότερα, το νερό υποχωρεί και το αγόρι ξυπνάει, ενώ βρίσκεται στα συντρίμμια της πλημμύρας. Δεν υπάρχει πουθενά ίχνος του άντρα. Έτσι, το αγόρι συνεχίζει το ταξίδι μόνο του και τελικά φτάνει στην 7η έξοδο. Στον τελευταίο επίπεδο, το αγόρι ελέγχει όλο το περιβάλλον του και δεν βρίσκει καμία ανομαλία. Περπατάει ευθεία και φεύγει. Βλέπουμε ξανά τον νεαρό άντρα, ο οποίος είναι ακόμα ζωντανός. Εξετάζει προσεκτικά κάθε γωνιά και καταλήγει στο συμπέρασμα ότι αυτή τη φορά δεν υπάρχει κάποια ανομαλία. Επιστρατεύει όλο του το θάρρος και περπατάει μπροστά μέχρι που φτάνει στην έξοδο 8, όπου παρατηρεί μια σκάλα στο βάθος. Όλα φαίνονται φυσιολογικά, καθώς βλέπει επιβάτες να τρέχουν. Βλέπει ότι έχει σήμα και το κινητό του, πράγμα που σημαίνει ότι έχει επιτέλους αφήσει πίσω του τον εφιάλτη. Τηλεφωνεί στην κοπέλα του, η οποία είναι ακόμα στο νοσοκομείο. Της λέει ότι πηγαίνει να τη συναντήσει και ότι έχει αλλάξει γνώμη για το μωρό. Αλλά όταν ο άντρας επιβιβάζεται σε ένα μετρό, κάτι παράξενο αρχίζει να συμβαίνει, που του προκαλεί ρίγος. Βλέπει το ίδιο μωρό από την αρχή της ιστορίας να κλαίει και τον ίδιο επιβάτη να επιπλήττει τη μητέρα του. Όλοι οι επιβάτες είναι κολλημένοι στα τηλέφωνά τους και κανείς δεν υπερασπίζεται την γυναίκα. Παραλύει από τρόμο, καθώς συνειδητοποιεί την τρομακτική αλήθεια ότι είναι ακόμα παγιδευμένος στον κύκλο. Αλλά αυτή τη φορά, ο άντρας βρίσκει το θάρρος και τελικά γυρίζει για να αντιμετωπίσει τον Ντάι. Η ταινία φτάνει στο τέλος της. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσει η ταινία, στηρίξτε μας. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε για περισσότερες ανασκοπήσεις ταινιών. Τα λέμε στην επόμενη ταινία.